Τρέχεις ή περπατάς? Μπες στην ομάδα Κότεινος Running Team. Οργανωμένη ομάδα τρεξίματος και περπατήματος για όλους. Ευέλικτο ατομικό πρόγραμμα προπόνησης. Παρακολούθηση και καθοδήγηση από ειδικούς προπονητές. Ασφαλιστική κάλυψη ασκούμενου. Και αν θέλεις, ζήσε την αξέχαστη εμπειρία να συμμετάσχεις μαζί μας σε μια αθλητική διοργάνωση. runningschool.gr. Γίνε μέλος της πιο οργανωμένης και σύγχρονης ομάδας της πόλης μας. Κότεινος Running Team τρέχει τα Χανιά ασφαλώς από τον Χανιά Personal Training και την Πιλάλα. Ξεκίνα τώρα στο runningschool.gr και στο 6955 999 422. Τρέχεις ή περπατάς? Μπες στην ομάδα Κότεινος Running Team. Οργανωμένη ομάδα τρεξίματος και περπατήματος για όλους. Ευέλικτο ατομικό πρόγραμμα προπόνησης. Παρακολούθηση και καθοδήγηση από ειδικούς προπονητές. Ασφαλιστική κάλυψη ασκούμενου. Και αν θέλεις, ζήσε την αξέχαστη εμπειρία να συμμετάσχεις μαζί μας